Γεια σας, ονομάζομαι Ζάχαρη Ζηνοβία, κατάγομαι από την Ορεστιάδα Εύρου και στο ψηφοδέλτιο του κύριου Παυλίδη έχω αναλάβει τη θεματική ενότητα ως Αντιπεριφερειάρχης Περιβάλλοντος, Χωροταξίας, Πολιτισμού, Εθελοντισμού και Αθλητισμού. Θέλω να τον ευχαριστήσω για το πόστο αυτό που μου έδωσε και μου έδειξε εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Έχετε κάποια σχέση με αυτό το αντικείμενο? Είμαι πρόεδρος σε ένα πολιτιστικό σύλλογο, αλλιώς στην κύρια ιδιότητά μου είμαι εκπαιδευτικός ως μαθηματικός. Τι έχετε στο μυαλό σας, πώς σκοπεύετε να κινηθείτε και να αξιοποιήσετε τις αρμοδιότητες που σας δίνονται? Το βασικό κομμάτι και λόγω της ηλικίας μου είναι, πέρα από ότι θα χρειαστούμε κάποια βασικά στοιχεία από τους παλιότερους που έχουν ασχοληθεί με το κομμάτι της διοίκησης, θέλουμε να τραβήξουμε την νεολαία να ενημερωθεί για το πώς λειτουργεί το σύστημα, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον τόπο αυτό να πάει μπροστά, να τον προωθήσουμε προς τα κάτω, γιατί κακά τα ψέματα στις άλλες περιοχές της Ελλάδας προωθούνται πολύ καλύτερα από εμάς. Εμείς δεν έχουμε ξυπνήσει ακόμα και δεν μιλάω μόνο για την ηλικία τη δική μου, μιλάω και για τις νέες γενιές που έρχονται από πίσω, που τυχαίνει να είναι μαθητές μου. Βλέπω πώς σκέφτονται. Υπάρχει μια πλήρης αδιαφορία και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να τους συνεργοποιήσουμε αυτούς. Αυτό τώρα πώς θα γίνει? Με ημερίδες, με ενημερώσεις, με εκδηλώσεις, δράσεις, πιστεύοντας πως θα πετύχουμε το δυνατό καλύτερο αποτέλεσμα. Κάτι πιο συγκεκριμένο για να προστατεύσουμε το περιβάλλον, να το αναδείξουμε και να υποφεληθούμε, γιατί όχι, από την ωραιότητα του τόπου μας. Έχετε σκεφτεί? Με το περιβάλλον, αν και δεν έχω ασχοληθεί, γνωρίζοντας μόνο τα βασικά λόγω ότι μένω στην Ορεστιάδα, θα κάνουμε κάποια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο, το Δημοκρίτιο, για κάποιες νέες μεθόδους και για αγροτικά προϊόντα. Θέλουμε να δούμε για τα θέματα της αντιρρύπανσης, θα μιλήσουμε για το ζεόλιθο που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι καλό γι' αυτό. Έχουμε για τα νερά πάνω... Το γνωστό πρόβλημα του Εύρου, βέβαια. Σε αυτά τα βασικά προβλήματα που υπάρχουν στην περιοχή μας. Είστε αισιόδοξοι, φαντάζομαι, εγώ στο ξεκίνημα. Το θέμα είναι τι θα γίνει μετά, γιατί όπως γνωρίζουμε όλοι στην Ελλάδα υπάρχει μια γραφειοκρατία, υπάρχει μια διαδικασία που πάντα αργεί την κατάσταση αυτή και μέσα στο 20μηνο που έχω αναλάβει ευελπιστώ να προλάβω να κάνω και κάτι. Να είστε καλά, καλή επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.